Γεια εδώ, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι καλά. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά δεν θα παίξουμε τη σειρά Minecraft. Θα παίξουμε ένα parkour map που λέγεται Parkour of Doom. Έχω διαβάσει ήδη τους κανόνες, έχω κάνει search spawn εδώ και θα πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό στην αρχή είναι λίγο εύκολο. Οπα. Δεν ξέρω τι έγινε τώρα. Ωραία. Fuck. Τώρα είναι ένα μπλοκ παραπάνω. Γάμο το. Τώρα. Τώρα ξαναγύρνα πίσω. Είναι απλό parkour map, δεν είναι τα επαγγελματικά. Τώρα πάμε πάλι από την αρχή. Going here. Πάω. Γαμώτο. Και πάμε πάλι. Παίξουμε. Μη σπάει στα blocks, θα γίνει χαμός. Εν τω μεταξύ την πρώτη, πριν το πέρασα με την πρώτη. Επειδή τώρα μήπως πηγαίνω συνεχόμενα. Θα το δούμε. Άρα. Κάτσε. Θέλω να κάνω να δω αν γίνεται αυτό που θέλω. Έφτασα αρκετά μακριά. Τέλος πάντων, σε βορευτούμε. Εσύ θα μπεις εκεί. Πάμε. Βέβαια μπορώ να κάνω και πατέντα με το shift. Αλλά όχι. Δεν είμαι ζαβολιάρης. Γάμο το. Καλά, τέλος πάντων θα κόψω λίγο επεισόδιο μέχρι να φτάσω εκεί που. Και φτάσαμε εδώ που ήμασταν. Σε πείσουμε να μην ξαναπέσουμε. Επιστρέφω. Και επέστρεψα. Φτάσαμε εδώ. Εδώ που ήμασταν εννοώ. Ωραία. Ωραία φίλε, όχι έχει parkour. Μ' αρέσουν, είχα ξαναπαίξει ένα τέτοιο map. Επιστρέφω. Και επέστρεψα, πέρασα το jump. Και επέστρεψα, τώρα ας κόψουμε τις βλακίες να περάσουμε το parkour map. Τσατίστηκα, θα φάω game mode τώρα. Άιντε. Εδώ ήμουν. Εδώ. Και τώρα άλλαξε το. Θα το παίξουμε game mode, άιντε. Να πάω να κάνει. Χάνω επίτηδες. Ξαναπερνάω ποιος σκέφτηκε τέτοιο parkour. Καταρχάς μπορείς να επιδείξεις. Τέλος πάντων, αφού φτάσαμε κορυφή. Survival. Όχι. Όχι. Εδώ έχει πιο λίγα. Game mode. Ωραία. Πάμε. Πέσεις. Λίγο ήθελα. Δεν πάω, πρέπει να πάω. Τώρα τι. Και τώρα τι γίνεται.
Ήρθε το πέ. Για ποιο λόγο να τα έχει αυτά. Τέλος πάντων, το περάσαμε το parkour. Αυτό ήταν το map. Στο background ακούτε γιατί είμαι στη γιαγιά μου και ο παππούς μου βλέπει δίσκη και θα μου κάνει χαζομάρες. Αυτό για αυτό το επεισόδιο. Αν ελπίζω σας άρεσε, subscribe please γιατί θα με βοηθάει. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.